Για να κλείσει καλά η χρονιά, αλλά και να ξεκινήσει καλά το 2014, βρεθήκαμε μια Κυριακή πρωί στα Σπάτα, όπου η ομάδα του Χρήστου Θεοδωρακάκη αποφάσισε να μην αφήσει στην περιοχή πουλί πετάμενο από την εξάτμιση της Οκτάβια και οι κυνηγοί να τους βρίζουν από μέσα τους. Το θηρίο έφτασε καθισμένο στο τρέιλερ μαζί με όλη την ομάδα. Γρήγορα στήθηκε η τέντα και το σόου αρχίζει. Εδώ βλέπετε το γραφείο που εργάζεται ο κύριος Χρήστος. Το θηρίο κάθεται πάνω σε τετράπαχα τραχτερωτά πιζέρο της Πιρέλη. Απολαύστε Σκόντα Οκτάβια 4x4 σε χαμηλή πτήση λόγω του γειτονικού αεροδρομίου των Σπάτων και πλάνα in-car. Στο δεξί μπάκετ ο πολύπυρος Γιάννης Γραβάνης. Και εδώ βλέπετε το εργοστάσιο παραγωγής ύπων και τους μηχανικούς που κάνουν έλεγχο και αλλάζουν λάστιχα. Και η ομάδα που λειτουργεί υπό τις διαταγές του Γιάννη Γραβάνη. Κοιτάξτε τι τραβάνε οι αναρτήσεις κάτω από το βάρος της Οκτάβια. Θα μου πείτε τα παιδεία παίζουν, αν δεν παίζουν σκίζουν. Και για να είμαστε πιο σαφείς, κάνουν στο Σκόντα το ρήμα ξεσκίζω σε όλους τους χρόνους. Προσπαθούμε να εξελίξουμε αυτό το Σκόντα Οκτάβια μέχρι εκεί που μας δίνεται η δυνατότητα, γιατί δυστυχώς η ομολογκασιόν είναι περιορισμένη. Προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα Οκτάβια πιο δυνατό, μόνο και μόνο για το χώμα. Η υποστήριξη είναι από εμάς και μόνο από εμάς. Την ομάδα μας που αποτελείται από αυτοκίνητα του group και μόνο από εμάς. Θα προσπαθήσω να κάνω όσοι αγώνες είναι κοντά και βλέπουμε αναλόγως και πώς θα εξελιχθεί το πρωτάθλημα, πώς θα γίνει, πού θα είναι οι αγώνες. Έχουμε να δούμε. Πιστεύω να πάνε όλα καλά. Καλή σου επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή χρονιά. Ήταν ένα κυριακάτικο όμορφο πρωινό με μια ομάδα που πασχίζει για μια καλή εμφάνιση και ένα καλό αποτέλεσμα.
και με χορηγό της προσπάθειας, όπως οι περισσότεροι Έλληνες, τον Παντελονίδιο. Καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας.